Και μισό να φτιάξω την κάμερα. Και επιστρέψαμε με ένα race. Η κάμερα πέφτει όλο. Και επιστρέψαμε με ένα race εδώ, από ό,τι βλέπετε. Θα είναι με ποδηλατάκια. Και θα το ξεσκίσουμε τον νουμπά. Παίζω με ένα level 3, θα πάρουμε αυτό. Θα πάρουμε σε ροζ, έχει ρε, εγώ ροζ θέλω ρε. Το ροζ είναι το καλύτερο, γνάζει. Και εδώ πάρε ένα και έτσι. Το φέρει. Continue. Ποντάρω σε μένα. 1500 ευρώ, βασικά δεν γίνεται. Δεν έχω τόσα πάνω μου λογικά, Πόσα έχω πάνω μου, ούτε 200 έχω. Καλά, ποντάρουμε εμείς, λέμε τώρα ότι ποντάρουμε τόσα. Ναι, τα ποντάρουμε, βλέπετε κάτω. Θα ποντάρουμε 2000 πάνω μου. Και θα ποντάρουμε και πάνω του για να μην τα χάσουμε όλα, αν δεν γίνεται. Αλλά δεν με αφήνει, μόνο σε μένα. Εντάξει. Δεν πειράζει. Όχι, θα βάλουμε αυτό εδώ για να... ότι θα του κάνουμε αυτό, να το καταλάβει το παιδί. Και πάμε ready, γιατί αυτός τόσο ώρα εμένα περίμενε. Survival δεν μπόρεσα να μπω, γιατί δεν ξέρω τι, και είπα πάμε να race τώρα ό,τι γίνει. Να έχετε και ένα race. Βάλτε έτσι, έτσι θέλω. Φύγαμε! Το κολπάκι. Τι κάνω να μπάζει ρε. Πάμε σούζα. Δεν σηκώνεται σούζα, δεν σηκώνεται, δεν πειράζει. Πάμε τη στροφή. Παιδιά, μυρίζουμε πρώτη θέση. Τι μυρίζουμε σας λέω. Σούζα τι μυρίζουμε. Να κατέβω να πάρω ένα μάξι τώρα, πάμε με ποδήλατα σαπούρες. Αλλά είδατε, πήρα το ροζέ είναι η τύχη μου, σας το είπα. Φυσικά όχι ότι παίζω με έναν 3 level, ενώ εγώ είμαι 126. Όχι. Φύγετε! Κοίτα! Θα με νικήσω ο Λουμπάς τώρα. Φύγε ρε Λουμπά! Πίσω μου είναι το γεύμα! Πίσω μου είναι. Φεράρι! Πού πάω! Όχι ρε, θα χάσω τον Λουμπά τώρα. Όχι, δεν θα χάσω. Τρέχα ρε. Δεν το πιστεύω, θα χάσω τον Λουμπά. Θα χάσω τον Λουμπά, δεν το πιστεύω. Τρέχα ρε Λουμπά. Δεν το πιστεύω, θα χάσω τον Λουμπά. Τρέχα ρε. Πιο γρήγορα ρε Φλόρε. Ρε Φλόρε, πού με πας ρε Φλόρε. Θα πάρω, δεν ξέρω πως θα σωσάκι, αλλά δεν πειράζει. Μακάρι να πέσει ο ηλίθιος, μακάρι να πέσει να σπάσει τα μούτρα του ηλίθιος. Του φτάνει παιδιά, νομίζω, είμαι καλός εγώ. Αυτός πατάει φρένο στις στροφές, εγώ δεν πατάω. Κοίτα τώρα τον μπάρε, θα πέσω πάνω τους. Μπράβο, τι πάτωμα. Πάρ' τον μπά. Πρώτος, ναι, τρέχα. Τρέχα σε παρακαλώ. Τρέχα Λουμπά, τρέχα. Και λέει πέφτω τώρα. Τρέχα. Και έτσι παιδιά, πρώτη θέση. Περάσαμε και τον Λουμπά. Αυτό είχε δράσει, δεν μπορείτε να πείτε. Με ποδήλατα όμως. Καμαρώστε το. Και τα μάνια εδώ πέφτουν τα μάνια. Και εδώ πέφτουν τα άλλα. Πάρ' το ρε Λουμπά, έτσι ρε. Έτσι. Πάρ' το. Σε τάπωσα. Να μάθεις να μην παίζεις με καλούς. Και εδώ θα κλείσουμε το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, subscribe. Αν είστε καινούριοι στο κανάλι. Και γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.